Sono molto lieto di ricevere oggi qui a Roma il primo ministro greco Mitsotakis, insieme al quale abbiamo avuto una proficua discussione, riflessione sulle azioni convergenti che Italia e Grecia possono sviluppare sul piano europeo. Abbiamo una condivisione di interessi su priorità quali migrazione, tema su quale ci siamo soffermati a lungo, ma anche sull'impulso europeo alla crescita, a una maggiore occupazione, a più cospicui investimenti, soprattutto nel settore ambientale. Questa condivisione con la Grecia permette di dire a radici lontane nella storia e affonda anche nella perdurante centralità del mare Mediterraneo per la stabilità, la coesione dell'intero continente europeo. Con Atene poi condividiamo soprattutto i problemi che ci derivano dalla frontiera marittima del sud Europa. Abbiamo per questo siamo ripromessi a agire ancora più uniti per perseguire sui tavoli europei queste priorità sociali e ambientali e anche di politica migratoria. Questo sforzo deve avvenire in tempi rapidi per contribuire da subito all'avvio della fase già cruciale, che possiamo dire già cruciale, dell'insediamento della Commissione von der Leyen. Una fase in cui è essenziale per i nostri cittadini, cittadini dei nostri paesi, che l'Europa dia un segnale concreto a favore di investimenti nella direzione di una maggiore crescita, maggiore occupazione, più efficace protezione dell'ambiente, più intensa promozione che mia profisi a concedoni tis e a favore economias. Di una gestione europea dei flussi migratori incentrata sulla redistribuzione dei rimpatri, entrambi pilastri di un governo europeo strutturale anziché emergenziale rispetto a un fenomeno globale quale quello migratorio. Quanto poi al piano economico-finanziario, Italia e Grecia condividono l'esigenza di proseguire Italchi con κυβέρνηση. La massima attenzione sulla via del negoziato dell'Unione Economica e Monetaria τις διαπραγματεύσεις για την οικονομική και ευεργένωση στους κανόνες που βοηθούν και ενισχύουν τη σταθερότητα της οικονομίας και των ευρωπαϊκών θεσμών σε ένα πλαίσιο διεθνώς το οποίο χαρακτηρίζεται από μεγάλη αβεβαιότητα. Πέρα επιπλέον, κοινός μας στόχος είναι η βελτίωση της ευρωπαϊκής συνεργασίας σε οικονομικό επίπεδο για να προωθήσουμε ακόμη περισσότερο, να αναπτύχουμε ακόμη περισσότερο οι επενδύσεις, οι δημόσιες επενδύσεις και κάτι το οποίο η Ευρώπη δεν είναι τόσο ισχυρή. Τώρα μιλάμε για τα προγράμματα από το 2021-2027 και μιλάμε για τις απαιτήσεις των τόγκων των πηγών και των πόρων και την διανομή τους μεταξύ της παραδοσιακής πολιτικής, όπως για παράδειγμα κοινή αγροτική πολιτική και να αντιμετωπίσουμε και τις νέες απαιτήσεις, όπως για παράδειγμα του κοινού ευρωπαϊκού προϋπολογισμού με αυτόνομους φόρους οικονομικούς που να επιτρέπουν την προοδευτική συνένωση των αυτό για τον αντιντάμπινγκ. Έχουμε εκμεταλλευτήκαμε για την ευκαιρία να μιλήσουμε και για θέματα που αφορούν πιο άμεσα την οικονομική συνεργασία τη διμερή. Άκουσα με μεγάλο ενδιαφέρον τις πρωτοβουλίες που έχει πάρει η ελληνική κυβέρνηση, ο κ. Μητσοτάκης, για να σταθεροποιηθεί η εξέλιξη, η οικονομική πρόοδος της Ελλάδος και βλέπουμε τα αποτελέσματα στην Ελλάδα. Έχουν ήδη φανεί και υπάρχουν ακόμα με την προοπτική να ακολουθήσει ένα μεγάλο άνοιγμα για τις επενδύσεις από το εξωτερικό και τις δημόσιες επενδύσεις για να μπορέσουμε να μοιραστούμε τις ευκαιρίες οικονομικές, στρατηγικές σε κοινό συμφέρον με αμοιβαία αλληλοαναγνώριση. Di punti di forza e interessi.
πάνω σε αυτά τα θέματα, στα κοινά σημεία, ισχυρά σημεία, ενισχύουμε την οικονομική συνεργασία, ιδίως στον τομέα των υποδομών, των μεταφορών και της ενέργειας, στις κατασκευές, στον τουρισμό και στον πολιτισμό. Μια πρώτη, ένα πρώτο έναυσμα έχει δοθεί από το Μεμοράντουμ για την ενέργεια που υπογράφει από τον Υπουργό Οικονομικής Ενέργειας Πατουανέλη και από τον Υφυπουργό Ενέργειας κύριο Θωμά. Che consenta di promuovere nuove collaborazioni industriali. Προβλέπει νέες συνεργασίες σε βιομηχανικό επίπεδο και μια μεγαλύτερη ένταξη των οργανισμών και της διακίνησης του ηλεκτρισμού και του φυσικού αερίου στις χώρες μας. Συμφωνήσαμε επίσης να βελτιωθεί η συνεργασία στους τομείς της βιοτεχνίας, της βιομηχανίας, του τουρισμού, της αγροτείας, στην βιωτική ένωση. Και σε πολλούς στρατηγικούς τομείς που αφορούν και την Ιταλία και την Ελλάδα. Πολλές ευκαιρίες συνεργασίας παρουσιάστηκαν με την ευκαιρία, την επίσκεψη στην Αθήνα του Ταμείου Παρακατευθυντών και Δανείων της Ιταλίας και καλούμε τις ιταλικές επιχειρήσεις να παρακολουθήσουν στενά αυτές τις εξελίξεις συνεργασίας μεταξύ Ιταλίας και Ελλάδας. Anche per lo slancio che με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δώσουμε μια νέα όθηση στη μεγαλύτερη διμερείς επαφές και στον πολιτιστικό τομέα και στην αρχαιολογία, όπως για παράδειγμα η έκθεση που ήδη έχει ξεκινήσει για την Πομπία και τη Σαντορίνη που θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι τον ερχόμενο Ιανουάριο στις σκουντέρες του Κουιρινάλε. Reciproche relazioni in tutti i campi. Abbiamo convenuto di organizzare in Italia il prossimo futuro e il secondo vertice. Che ως αποτέλεσμα ζητούμε να έχουμε την επόμενη συνάντηση όπως αυτό που έχει γίνει στην Κέρκυρα το Σεπτέμβριο του 2017 να γίνει στην Ιταλία. Σε ευχαριστώ πολύ και σας καλωσορίζω. Ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ Τζουζέπε. Με τον Ιταλό ομολογό μου είχαμε τη δυνατότητα σήμερα να εξετάσουμε τις εξαιρετικές σχέσεις των δύο χωρών και κυρίως να μελετήσουμε πώς αυτές μπορούν να γίνουν ακόμα πιο στενές, ακόμα πιο αποδοτικές. Και γι' αυτό και αποφασίσαμε να πυκνώσουμε τις διμερείς μας επαφές. Εξάλλου, όπως ανέφερες αγαπητέ Τζουζέπε, οι δεσμοί μας έρχονται από τα βάθη της ιστορίας. Καθορίζονται από τους πολιτισμούς, από τη γεωγραφική μας θέση, θα έλεγα και από την κοινή ιδιοσυγκρασία των λαών μας. Όπως κοινός είναι και ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε τις σύγχρονες προκλήσεις. Όπως γνωρίζεις, αγαπητέ Τζουζέπε, η χώρα μου, ύστερα από μια δεκαετή οικονομική δοκιμασία, βρίσκεται ήδη σε μια τροχιά ανάπτυξης. Και θέλω να παροτρύνω τις πολλές δυναμικές ιταλικές επιχειρήσεις που ξέρω ότι ενδιαφέρονται να εμπιστευθούν, να επενδύσουν στη νέα ελληνική οικονομική πραγματικότητα. Η γεωστρατηγική θέση της Ελλάδος στο σταυροδρόμι τριών Ηπείρων ενδεικνύεται για πολλές επιχειρηματικές πρωτοβουλίες, joint ventures, στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων, της Νοτιοανατολικής Μεσογείου και της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Ενώ από την άλλη, η Ιταλία αποτελεί έναν δυναμικό προορισμό για τις ιταλικές εξαγωγές. Είναι ο πρώτος προορισμός για τις ελληνικές εξαγωγές. Μια τάση που ενισχύεται χρόνο με το χρόνο. Με τον φίλο Πρωθυπουργό συζητήσαμε βέβαια και τη συνεργασία μας σε ενεργειακά θέματα. Η ενεργειακή ασφάλεια εξάλλου και η διαφοροποίηση των πηγών ενέργειας είναι προτεραιότητες και των δύο χωρών. Έτσι, αναμένοντας να ολοκληρωθεί ο γωγός TAP, που θα μεταφέρει αζέρικο αέριο στην Ευρώπη μέσω Ιταλίας, ανταλλάξαμε απόψεις για άλλα ενεργειακά εγχειρήματα, όπως ο αγωγός EastMed. Η προσφυγική και μεταναστευτική κρίση αποτελεί επίσης ένα θέμα που απασχολεί ιδιαιτέρως και τις δύο πλευρές. Η Ελλάδα είναι ανατολικό σύνορο της Ευρώπης. Είναι χώρα εισόδου. Δοκιμάζεται από ένα τεράστιο φορτίο ροών, πολλαπλάσιο των δυνατοτήτων της να τις διαχειριστεί και δυστυχώς διαρκώς αυξανόμενο. Είναι κάτι το οποίο εντείνει τις ανησυχίες μας. Και οι εξελίξεις αυτές καθιστούν απαραίτητη την τήρηση των προβλέψεων της κοινής δήλωσης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απαραίτητη όμως γίνεται και η ενίσχυση της αλληλεγγύης
σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ως ακριτικό κράτος, η χώρα μου καταβάλει κάθε προσπάθεια να ανταπεξέλθει. Δεν μπορεί όμως ούτε πρέπει να επομισθεί μόνη της κάτι το οποίο αποτελεί κατ' ουσίαν ένα ευρωπαϊκό πρόβλημα. Συνεπώς, ο πόλαμος θεσμός των πρωτοβουλειών στο προσφυγικό και η αναβάθμιση του συντονισμού σε πανευρωπαϊκό επίπεδο οφείλουν να γίνουν προτεραιότητα όλων μας. Η Τουρκία δυστυχώς συνεχίζει μία επιθετική και αδιέξοδη συμπεριφορά στο Αιγαίο, αυξάνοντας έτσι την πιθανότητα ενός ατυχήματος. Από την πλευρά μας, τηρούμε μία στάση αυτοσυγκράτησης, προασπίζοντας όμως σταθερά την κυριαρχία και τα εθνικά μας δικαιώματα που απορρέουν από τις συνθήκες και από το διεθνές δίκαιο. Η τουρκική προκλητικότητα, ωστόσο, δεν περιορίζεται εκεί. Όπως ξέρετε, η γειτονική χώρα επεκτείνει την παραβατική της δραστηριότητα και εντός της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης της Κυπριακής Δημοκρατίας, καταπατώντας το διεθνές δίκαιο στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Η Ελλάδα διαχρονικά υποστηρίζει μια δίκαιη, ισορροπημένη και κυρίως βιώσιμη λύση του Κυπριακού. Όμως, 45 χρόνια μετά την τουρκική εισβολή, η κατοχή εδάφους της Κυπριακής Δημοκρατίας, δυστυχώς, αγαπητέ Τζουζέπε, παραμένει. Και αυτό συμβαίνει σε ένα ανεξάρτητο και κυρίαρχο κράτος μέλος του ΙΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι λοιπόν καιρός να ευδοκιμήσουν οι δικοινοτικές συνομιλίες που παραμένουν ο μόνος δρόμος προς μια δικοινοτική, διζωνική ομοσπονδία στη βάση των αποφάσεων των Ηνωμένων Εθνών. Συζητήσαμε και τις εξελίξεις στα Δυτικά Βαλκάνια, των οποίων η Ελλάδα, την προοπτική την ευρωπαϊκή, των οποίων η Ελλάδα θέλει να κρατήσει ενεργή. Όμως, πηξίδα μας παραμένει η τήρηση των υποχρεώσεων που οι ίδιες οι ενδιαφερόμενες χώρες έχουν αναλάβει. Έχουμε σύμπτωση απόψεων σε πολλά θέματα, όπως το ευρωπαϊκό εξάμεινο, το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο, η εμβάθυνση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης. Αλλά και στα ζητήματα που αφορούν την κλιματική αλλαγή, έχουμε κοινά ενδιαφέροντα και έχουμε να αντιμετωπίσουμε κοινές προκλήσεις. Η Ελλάδα έχει δεσμευθεί να ακολουθήσει το ευρωπαϊκό όραμα για μια κλιματικά ουδέτερη οικονομία στο 2050. Και η κυβέρνησή μου έχει αναλάβει μια ειδική πρωτοβουλία για την προστασία των μνημείων της πολιτιστικής κληρονομιάς και του φυσικού περιβάλλοντος από την κλιματική αλλαγή, και χαίρομαι που η Τελεία πρόσθεσε την υποστήριξή της σε αυτή την πρωτοβουλία. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω και πάλι για τη ζεστή υποδοχή και για την τόσο παραγωγική συνεργασία. Επιστρέφω από τη Ρώμη στην Αθήνα ακόμα πιο αισιόδοξος και ακόμα πιο σίγουρος ότι δύο ιστορικές μας πρωτεύουσες θα συνεχίσουν να επιτελούν πρωταγωνιστικό ρόλο στην περιοχή. Αγαπητέ Τζουζέπε, σε περιμένω με χαρά στην Αθήνα.